Πολύτεκνες οικογένειες δέχτηκε στο Προεδρικό Μέγαρο ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Ενισχύεται θεμέλια και βάση σε μια περίοδο που το δημογραφικό είναι πρόβλημα, επεσήμανε στα πολύτεκνα ζευγάρια ο Κωνσταντίνος Τασούλας. Σταθερή και δίκαιη στήριξη ζήτησαν από τη μεριά τους οι πολύτεκνοι γονείς. Έχω 4 παιδιά και μια εγγόνα που γεννήθηκε προχθές. Το να υπάρχει οικογένεια είναι μια αρχή, είναι μια αξία. Η πρόκληση είναι εξής, να ακολουθήσουν το παράδειγμα το δικό μας. Αυτό βλέπω εγώ. Δηλαδή, αν τα παιδιά είναι ευτυχισμένα. Με αφορμή την ημέρα πολύτεκνης οικογένειας που έχει καθιερωθεί να γιορτάζεται την πρώτη Κυριακή κάθε Νοεμβρίου, ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας υποδέχθηκε στο Προεδρικό Μέγαρο αντιπροσωπεία της Ανώτατης Συνομοσπονδίας Πολυτέκνων Ελλάδος και πολύτεκνα ζευγάρια. Θοδωρής Παπασάικας, είμαστε γονείς με την Παρασκευή 14 παιδιών από 2,5 έως 24. Τώρα με πήγατε ξαφνικά στα βαθιά. Ναι. Ο Κωνσταντίνος Τασούλας αναφέρθηκε στη συνταγματική προστασία της οικογένειας, σημειώνοντας ότι απαιτείται μια ολοκληρωμένη πολιτική για την αντιμετώπιση του δημογραφικού. Αισθάνομαι ότι η παρουσία σας εδώ σήμερα θα δώσει προς την ελληνική κοινωνία ένα σαφές μήνυμα ότι η πολιτεία στέκει αρρωγός προς την πολύτεκνη οικογένεια. Πρόσφατα είχαμε θετικές εξελίξεις στον τομέα της φορολογίας και της αυξήσεως του αφορολογήτου ορίου. Φυσικά εδώ δεν σταματάμε. Όλα αυτά είναι θετικά βήματα. Παρά τις δυσίωνες δημογραφικές προβλέψεις οι οποίες υπάρχουν και οι οποίες δίνουν την εντύπωση ότι η χώρα μας αργά αλλά σταθερά βαδίζει προς το τέλος της ιστορίας της, οι πολύτεκνες οικογένειες προσπαθούν. Έχει δυσκολία, αλλά δεν είναι ακατόρθωτο. Έχω 6 παιδιά. Είναι από 28 χρονών μέχρι 15. Θέλει τρόπο η οικογένεια να θυμηθούμε λίγο επιστροφή στις ρίζες. Ελάτε να ξανακάνουμε την οικογένεια μόδα.